ξυπνάει. Ό,τι τους έσβησε, φωτιά μου δίνει. Ακού, το νυχτοπούλι σκούζει. Ο απέσιος νυχτοφύλακας που λέει την τρομερή του καληνύχτα. Φύγε. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Κι οι χορτασμένοι δούλοι τη βάρδια τους κρατούν με τα ροχαλιτά τους. Είχα έτσι μαγειρέψει τα πιωτά τους που ο χάρος και η ζωή παλεύουν γύρω τους αν είναι πεθαμένοι ή ζωντανοί. Ποιος είναι? Είναι! Τι φωνάζει! Φοβάμαι πως τα ξύπνησαν και τίποτα δεν έγινε. Η αποτυχία κι όχι η πράξη είναι ο χαμός μας. Του χαβαλμένα εκεί τα δυο μαχαίρια τους. Δεν μπορεί να μην τα δε. Αν έτσι όπως κοιμόταν, δεν μου φαινότανε πως μοιάζει του πατέρα μου. Θα το είχα κάνει εγώ. Εσύ είσαι. Τέλειωσαν όλα. Δεν άκουσες τίποτα. Άκουσα. Το πουλί να κράσει και τους γρήγους. Δεν είσαι εσύ. Πότε. Και τώρα. Καθώς ερχόμουν. Ναι. Άκουσε. Ποιος κοιμάται στο διπλάνο δωμάτιο. Ο Ντόναλντ Μπέιν. Έμα. Απέσιο θέαμα. Ανοησία να λες απέσιο θέαμα. Ο ένας τον ύπνο του γελούσε. Ο άλλος φώναζε φωνιά και ο ένας ξύπνησε τον άλλον, στάθηκα να ακούσω. Μα εκείνη μουρμούρισε την προσευχή τους και ξανά μέσα στον ύπνο. Εκεί κοιμούν οι δυο τους. Ο ένας είπε: Θεέ μου, βοήθησε μας. Θεέ μου, βοήθησε μας. Ο άλλος είπε: Αμήν, αμήν. Καθώς είδαν αυτά τα χέρια του φωνιά που είχαν σταθεί να φυγκραστώ το φόβο τους, μου ήταν αδύνατο να πω και εγώ αμήν όταν δεν γίνει νέα. Θεέ μου, βοήθησε μας. Μην βάζεις τέτοιες σκέψεις. Αν νόμιζα πως άκουγα. Μια φωνή να φωνάζει, μην κοιμάστε πια. Μην κοιμάστε, γιατί ο Μάκβεθ σκοτώνει τον ύπνο τον αθώο. Φώνασε, μην κοιμάστε πια. Μην κοιμάστε, γιατί ο Γκλάμι σκότωσε τον ύπνο. Γι' αυτό πια ο Γκάουντορ δεν θα κοιμηθεί. Ο Μάκβεθ δεν θα κοιμηθεί ποτέ του πια. Ποιο φώνασε έτσι. Πάρε λίγο νερό και ξέπλυνε τα χέρια σου. Γιατί πήγες μαζί σου, Μάκβεθ. Έπρεπε να έχουν μείνει εκεί κοντά του. Πήγαινε να τα βάλει και άνοιξε του με αίμα. Δεν ξαναπάω. Λίγο ψυχέ. Δώσ' μου τα μαχαίρια σου. Νεκροί και κοιμισμένοι δεν είναι παρά εικόνες. Μόνο παιδακίσια μάτια στις ζωγραφιές. Τον διάβολο φοβούνται. Πού χτύπωκα. Τι έχω πάθει και ο κάθε κρότος με τρομάζει. Γέλια είναι αυτά. Μου ξεσκίζουν τα μάτια. Θα μπορέσει ολόκληρος ο διαρός να ξεπλύνει τα αίματα από τα χέρια μου.